Γεια σου, ονομάζομαι Νατάσα και διατηρώ κερδοφόρα online εμπορική επιχείρηση στον τομέα υγείας ευεξίας. Τα τελευταία 4 χρόνια ενεργοποίησα το franchise του προμηθευτή μου Forever Living και σε συνδυασμό του αποτελεσματικού συστήματος εκπαίδευσης Premium Business και της ασυναγώνιστης ποιότητας του προϊόντος, πέτυχα να είναι η αποκλειστική μου εργασία. Το προηγούμενο επάγγελμά μου ήταν καθηγήτρια φιλόλογος και παρότι μου άρεσε πάρα πολύ, αναγκάστηκα να κάνω μεταστροφή, καθώς τα οικονομικά δεδομένα που είχαν δημιουργηθεί τότε δεν με βοηθούσαν να ανταπεξέλθω στην καθημερινότητά μου. Θέλω λοιπόν να σου κάνω μία πρόταση συνεργασίας και να σου δείξω τον τρόπο με τον οποίο μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα το οποίο θα καθορίσουμε από κοινού με βάση τους στόχους σου, θα καταφέρεις να αποδεσμευτείς από ό,τι δυσκολεύει σήμερα την καθημερινότητά σου και δεν σε αφήνει να απολαύσεις ό,τι σου αξίζει. Βέβαια, είναι ο τρόπος τον οποίο πρώτη εγώ χρησιμοποίησα και κατάφερα αυτά που ανέφερα παραπάνω. Η πρόταση αυτή βασίζεται στην online επιχειρηματικότητα. Συνδυάζει φυσικά προϊόντα για την ενίσχυση του οργανισμού και μια ομάδα συνεργατών που επιβραβεύεται για τη χρήση και τη σύσταση από τα ωφέλη αυτών των προϊόντων. Βοηθάμε δηλαδή τους ανθρώπους γύρω μας να έχουν καλή υγεία σώματος και τσέπης. Τα προϊόντα είναι εξειδικευμένα, πολυχρηστικά, στοχευμένα, με φυσικά συστατικά, ανταγωνιστικά και έχουν θετικά αποτελέσματα σε ενέργεια, άμυνες, αποτοξίνωση κτλ. Τα χρησιμοποιώ εδώ και 4 χρόνια με εξαιρετικά αποτελέσματα. Στο επιχειρηματικό κομμάτι δεν χρειάζεσαι κεφάλαιο, συνεπώς δεν υπάρχει ρίσκο, δουλεύεις με τους δικούς σου ρυθμούς, έχεις δωρεάν υποστήριξη και εργαλεία, μπορεί να γίνει παράλληλα με ό,τι ήδη κάνεις. Εσένα, τι σε αγγίζει περισσότερο, το κομμάτι της υγείας ή της ελευθερίας που προσφέρει η επιχειρηματική πλευρά? Αν σου έδειχνα έναν απλό τρόπο να ξεκινήσεις δοκιμαστικά και να δοκιμάσεις τα προϊόντα, θα σε ενδιέφερε να μάθεις τα πρώτα βήματα στη συνέχεια? Θα χαρώ πολύ να μοιραστείς μαζί μου τη σκέψη σου βλέποντας αυτό το βίντεο. Ακόμα και αν είναι κάτι που δεν σε ενδιαφέρει, θα με βοηθήσεις να καταγράψω τους λόγους γενικότερα που οδηγούν τους ανθρώπους στην απόφασή τους. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που αφιέρωσες για αυτό το βίντεο και σου εύχομαι μόνο τα καλύτερα.